Καλημέρα ψαροσυνάφη. 15 Νοεμβρίου και ο καιρός δεν λέει να χειμωνιάσει. Ευκαιρία για βαρκάδα λοιπόν. Στο ταξίδι για το στίγμα είδα στη θάλασσα κάποια αντικείμενα. Έπρεπε να τα μαζέψω. Δεν θυμάμαι να υπάρχει έστω και μία φορά που να βρίσκομαι στη θάλασσα και να μην μαζέψω τα σκουπίδια που βλέπω στην πορεία μου. Θέλω να πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εμάς κάνουμε το χρέος μας να κρατήσουμε τα πλαστικά μακριά από τη θάλασσά μας. Δεν είναι δύσκολο. Είναι αναγκαίο. Όσο μπορούμε όταν βλέπουμε πλαστικά στη θάλασσα, παιδιά, να τα μαζεύουμε. Όσο μπορούμε κι εμείς. Ειδικά στα μέρη μου, οι θάλασσες είναι γεμάτες σωσίβια, γεμάτες πλαστικό γενικά και γεμάτες σκουπίδια. Τι να κάνουμε. Όσο μπορούμε να τα βλέπουμε, να τα μαζεύουμε, να κρατάμε τη θαλασσίτσα μας καθαρή. Όπα, έλα Γιώργη. Έλα Γιώργη. Διακρίνουν νεύρα. Αν έχει και αυτό το πίσω αγγίσει πάλι, θα έχουμε πρόβλημα. Περίπου μία ώρα πριν, πάνω στο κάρφωμα ενός κόκκινου ψαριού με πάρα πολλά νεύρα, το αγκίστρι του κλέφτη παραλίγο να ισιώσει. Όπως είναι φυσικό, το ψάρι απαγκιστρώθηκε. Ίσως τα φρένα του μηχανισμού να ήταν πολλά, ή ίσως το κάρφωμά μου να ήταν πολύ δυνατό. Όπως και να έχει, προχωράμε. Θα παίξω μια πανιά. Βράχια νιώθω. Το ψάρι, όπως καταλάβατε, έχει βραχώσει για τα καλά. Τώρα υπομονή.
Γνωρίζοντας λίγο τη μορφολογία του βυθού ακριβώς από κάτω μου, στο σημείο αυτό υπάρχει μια πλαγιά. Έβαλα μπροστά τη μηχανή για να αλλάξω θέση στην αρματοσιά μου. Προσπάθησα με αυτόν τον τρόπο να τραβήξω το παράμαλό μου προς την αντίθετη κατεύθυνση της πλαγιάς που είχε χωθεί το ψάρι, με την ελπίδα να το τραβήξω έξω από την τρύπα του. Πάμε λίγο fast forward μέχρι την επόμενη μου κίνηση. Μετά από περίπου 10 λεπτά που κρατούσα τεντωμένες τις αρματοσιές στα όρια του κοψίματος και βλέποντας ότι το ψάρι δεν είχε σκοπό να κουραστεί, αποφάσισα να δοκιμάσω μια άλλη τακτική πριν τα κόψω όλα και γυρίσω στο σπίτι μου. Άφησα ελεύθερα τα φρένα μου και έδωσα στο ψάρι την αίσθηση της ελευθερίας. Η σκέψη πίσω από αυτή την κίνηση ήταν ότι το ψάρι τη στιγμή που βράχωσε υπήρχε η πιθανότητα να μην χώθηκε στο δικό του θαλάμι. Απλώς να βρήκε καταφύγιο στην πρώτη τρύπα στο βυθό, στην προσπάθειά του να αποτρέψει την επιτυχία του ψαρεματός μας. Όμως, όπως γνωρίζουμε, ο ροφός έχει το δικό του σπίτι και πάντα εκεί θα γυρίζει. Εγώ απλά του έδωσα την ευκαιρία να το κάνει. Αυτό ήταν και το λάθος του. Κάτσε καλά. Είχα καιρό να ζήσω αυτή την ένταση. Όταν η μύτη του καλαμιού βουτάει απότομα μέσα στη θάλασσα και εσύ νιώθεις την καρδιά σου να σταματάει για μια στιγμή πριν τη μάχη με το ψάρι. Αυτό το συναίσθημα δεν το αλλάζω με τίποτα.